Κοιτάξτε! Ένα ρομπότ που μάχεται! Τέλειο! Λοιπόν, τώρα να σας δείξω πώς το φτιάχνουμε. Βάζουμε 4 emerald blocks εδώ και 4 slime blocks πάνω από κάθε 2 emerald blocks. Έτσι ακριβώς όπως το έκανα. Τώρα βάζουμε από εδώ πέρα ένα Python. Ένα κανονικό. Και από. Μετά βάζουμε αυτό. Μετά κάνουμε αυτό. Με sticky Python. Και αυτό. Και αυτό. Μετά παίρνουμε ένα observer που πρέπει να κοιτάει προς τα πάνω. Για να δείτε αν θα πιάσει, μόλις το βάλετε αυτό εδώ πέρα θα κουνηθεί. Όπως έκανε τώρα. Μετά σπάμε αυτά τα 2 blocks. Ωραία. Τώρα κάνουμε αυτό. Και εδώ πέρα τώρα κάνουμε αυτό. Βάζουμε ένα observer εδώ και εδώ. Τώρα βάζουμε dispenser. Ωραία, αφού έχουμε βάλει fire charge μέσα στα dispenser, φυσικά εγώ επέλεξα fire charge, μπορείτε να βάλετε οτιδήποτε άλλο. Βάζουμε ένα block of redstone εδώ πέρα. Τώρα βάζουμε ένα εδώ πέρα και εδώ πέρα. Βάζουμε ένα εδώ πέρα και εδώ πέρα. Τώρα ρίχνει fire charge, αλλά επειδή βρέχει δεν φαίνεται πολύ. Λοιπόν, πάμε για τη μεγάλη. Κοιτάξτε αυτή τη μάχη, η μάχη ανάμεσα σε ρομπότ. Μπουμ. Εντάξει, τώρα δεν πυροβολούν άλλο. Κοιτάξτε όμως. Όλες πάσουν. Βγαίνουν fire charge. Εντάξει, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe, θα μου βοηθούσε πάρα πολύ. Φυσικά, άμα θέλετε να γράψετε στα comments ιδέες για κατασκευές που έχετε και θα μπορούσα να προσπαθήσω να τις κάνω. Σας ευχαριστώ.